Καλώς ορίσατε στο κανάλι Make My Day και καλώς ορίσατε στο βίντεο το επαιτειακό μου. Σε λίγες μέρες έχω γενέθλια. Έχω δηλαδή γενέθλια, κλείνω 2 χρόνια από τότε που έγινα vegan χορτοφάγος. Όταν λοιπόν κάνεις μια τέτοια αλλαγή στη ζωή σου, μια τέτοια αλλαγή στη διατροφή σου, είναι φυσικό κάποιοι να το παρατηρούν και να δημιουργούνται απορίες, να σε ρωτάνε. Και στην αρχή, ας το παραδεχτούμε, σε όλους μας αρέσει. Λες, πω ενδιαφέρονται, θέλουν να μάθουν, να τους πω. Είσαι και εσύ πάνω στην αρχή, πάνω στον ενθουσιασμό, θέλεις να μοιραστείς τις γνώσεις σου με τους άλλους ανθρώπους. Η αλήθεια είναι ότι τις περισσότερες φορές δεν θέλουν να μάθουν. Ρωτούν απλά για να βρουν τρόπο να προσπαθήσουν να καταρρύψουν αυτό που τους λες. Όχι όμως πάντα, δεν είναι πάντα αυτή η περίπτωση. Υπάρχουν και άνθρωποι που πραγματικά θέλουν να μάθουν. Πραγματικά ρωτάνε γιατί θέλουν να δουν τι είναι αυτό, πώς σου ήρθε, από πού και ως πού. Οπότε σε αυτούς τους ανθρώπους αξίζει να καθίσεις, να αφιερώσεις τον χρόνο και να τους εξηγήσεις 2 πράγματα που κι εσύ πιο πριν δεν τα γνώριζες. Και όπως είπαμε στην αρχή, είναι ωραίο, έχει πλάκα. Όταν όμως περνάει ένας μήνας, περνάνε 2, περνάει ένας χρόνος και έχεις φτάσει να ακούς πάντα τις ίδιες ερωτήσεις, 5, 10, 15, 500 φορές, από ένα σημείο και μετά κουράζεσαι. Οπότε αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε όλους τους φίλους μου χορτοφάγους, οι οποίοι χρειάζονται κάποιον να τα πει μια και καλή, να υπάρχει σε κάθε περίπτωση, για κάθε ερώτηση, ένα βίντεο, δηλαδή ό,τι και να σε ρωτήσουν, πατάς ένα link, τους δείχνεις το βιντεάκι της ΙΑΣ και λες εδώ. Ό,τι και να θέλετε να μάθετε, ό,τι ερώτηση και να σας έρθει στο μυαλό, εδώ θα βρείτε την απάντηση. Ακολουθούν λοιπόν μερικές από τις πιο συνηθισμένες ερωτήσεις που μπορεί να ακούσει ένας χορτοφάγος. Πάμε. Από πού παίρνεις την πρωτεΐνη σου? Σοβαρά τώρα. Ξέρεις πόση πρωτεΐνη χρειάζεσαι? Ξέρεις τι είναι πρωτεΐνη? Ξέρεις ποιες τροφές περιέχουν πρωτεΐνη? Το κρέας. Ναι, σωστά. Και λάθος. Στην πραγματικότητα, σχεδόν όλες οι τροφές περιέχουν πρωτεΐνη. Μάλιστα, κάποιες φυτικές τροφές, όπως για παράδειγμα το μπρόκολο, δίνουν περισσότερη πρωτεΐνη ανά 100 θερμίδες από ό,τι το κρέας. Θέλεις να πεθάνεις από έλλειψη πρωτεΐνης? Κάνε απεργία πείνας. Το πραγματικό πρόβλημα στο δυτικό κόσμο είναι η πρόσληψη υπερβολικής πρωτεΐνης, αποτέλεσμα της κατανάλωσης ζωικών προϊόντων. Οπότε, πες μια συγγνώμη στα νεφρά σου, τους το χρωστάς. Κοίτα, έχουμε κοινόδοντες. Έκπληξη, φίλε μου. Τα περισσότερα φυτοφάγα ζώα στο ζωικό βασίλειο έχουν μεγαλύτερους κοινόδοντες από τους δικούς σου. Είναι ντροπή και μόνο που τους αποκαλούμε κοινόδοντες. Το πολύ έτσι μικρά που είναι να ξεσκίζουν κανένα μιλαράκι, να σπάνε τίποτε ξηροκάρπια, να κάνουν κρίση τα σποράκια από τα σίκα. Μήπως τελικά γι' αυτό έχουμε κοινόδοντες? Είμαι σαρκοφάγο. Αυτό είναι ένα σαρκοφάγο. Κοίταξε το καλά και πες μου πόσες ομοιότητες βρίσκεις να έχεις μαζί του. Είμαι παμφάγο. Και αυτό είναι ένα παμφάγο. Ομοιότητες εδώ? Και για να μην σε παιδεύω, ορίστε μερικά από τα βασικά χαρακτηριστικά των σαρκοφάγων, των παμφάγων και των φυτοφάγων σε σύγκριση. Μάντεψε σε ποια κατηγορία ταιριάζει ο δικός σου οργανισμός. Οι πρόγονοί μας έτρωγαν κρέας στις πηγές και επιβίωσαν. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε για ποιους μιλάμε. Μιλάμε για εκείνους τους προγόνους που είχαν μέσο όρο ζωής στα 27 χρόνια. Μιλάμε για εκείνους τους προγόνους που έπρεπε να επιβιώσουν παγετώνα. Θα μου πεις ναι, αλλά επιβίωσαν. Δεν επιβίωσαν επειδή έτρωγαν κρέας, αγαπητέ, πλανεμένε από τα προχειρογραμμένα σχολικά βιβλία φίλα μου. Επιβίωσαν επειδή έτρωγαν φρούτα και λαχανικά. Γνωρίζω πολλούς ανθρώπους που έχουν να φάνε πολλά χρόνια κρέας και είναι τέλεια στην υγεία τους. Εσύ πόσους γνωρίζεις που να έχουν να φάνε φρούτα και λαχανικά 1 μήνα και να μην έχουν πάθει τουλάχιστον σκορβούτο? Όποιος κάνει vegan διατροφή χρειάζεται να παίρνει συμπλήρωμα Β12.
Οπότε η vegan διατροφή δεν είναι φυσιολογική. Όποιος είναι πάνω από 50 ετών πρέπει επίσης να παίρνει συμπλήρωμα Β12. Δεν φαντάζομαι να μην είναι φυσιολογικό να ζεις πάνω από 50. Αλήθεια, το ήξερες ότι ένα σημαντικό ποσοστό παμφάγων ανθρώπων έχουν έλλειψη βιταμίνης 12? Τι σημαίνει λοιπόν πραγματικά με τη Β12? Πάλι έκπληξη, η Β12 δεν παράγεται από ζώα, αλλά από μικροοργανισμούς στο χώμα. Εμείς πλέον πλένουμε καλά τα λαχανικά μας και δεν τα τρώμε με τα χώματα και καλά κάνουμε, και χλωριώνουμε το νερό μας και καλά κάνουμε. Τα ζώα δεν το κάνουν αυτό, οπότε έχουν μπόλικη βιταμίνη 12 στο σώμα τους. Αντί όμως να φιλτράρουμε τη Β12 μας μέσα από το σώμα κάποιου άλλου και να παίρνουμε μαζί και τη χολυστερίνη του και το λίπος του και τις ορμόνες του και τον πόνο του, προτιμότερο είναι να πάρουμε ένα καθαρό συμπλήρωμα Β12 και να τη βγάλουμε όλη καθαρή. Τα ζώα είναι νόστιμα, άρα υπάρχουν για να τα τρώμε. Έχεις σκεφτεί ποτέ πόσο νόστιμος μπορεί να είσαι εσύ? Τα φυτά πονάνε. Ακόμη και αν τα φυτά είχαν κεντρικό νευρικό σύστημα που δεν έχουν, αυτός θα ήταν ακόμη ένας σημαντικός λόγος για να μην τρως ζώα. Έχεις υπόψη σου πόση φυτική τροφή χρειάζεται να καταναλωθεί από ένα ζώο για να μπορείς εσύ να έχεις μισό κιλό παϊδάκια? 7 κιλά σιτηρά. Τα παιδιά στην Αφρική πεινάνε. Μην το λες εμένα, άλλωστε αυτός είναι ένας ακόμη πολύ καλός λόγος για να σταματήσεις να τρως ζωάκια. Τα παιδιά στην Αφρική πεινάνε ακριβώς δίπλα από χωράφια που καλλιεργούνται για να ταΐσουν τα ζωάκια που εσύ θα φας. Δεν σκαρφάλωσα στην κορυφή της τροφικής αλυσίδας για να τρώω μαρούλια. Υπενθύμηση. Δεν βρίσκεσαι στην κορυφή της τροφικής αλυσίδας. Κάποτε σταμάτησα για ένα διάστημα να τρώω κρέας και η υγεία μου καταστράφηκε. Η φοιτητική διατροφή, αποτελούμενη από πατατάκια, σοκολάτες και μπύρες, δεν λέγεται διατροφή, λέγεται διαστροφή. Κανείς δεν απορεί που έπεσε στα θανατά. Έτσι κι αλλιώς, δεν τρώω πολύ κρέας. Think again. Το ίδιο λέει και η γιαγιά μου. Εγώ, παιδάκι μου, μια φορά την εβδομάδα τρώω κρέας. Και τις υπόλοιπες μέρες τι τρως, γιαγιά? Κάνα κουτοπουλάκι, μακαρόνια με κιμά, κάνα βουλάκι, κάνα τόστ γαλοπούλα, κάνα ψαράκι. Ψάρια τρως. Τελευταία φορά που τσεκάρισα, όλα τα δέντρα που φυτρώνουν ψάρια είχαν καεί. Τα ψάρια είναι απαραίτητα για τα ωμέγα 3. Λιναρόσπορος, χούμους, αμύγδαλα, τόφου, ταχίνι, δηλαδή σουσάμι, κουνουπίδι, αντράκλα, μπρόκολο, λαχανάκια βρυξελών, άστα αυτά καλύτερα, καρύδια, άγρια χόρτα κλπ. Αυτό που δεν ξέρεις είναι ότι για μια γερή καρδιά δεν αρκεί απλώς η πρόσληψη ωμέγα 3, αλλά και η σωστή αναλογία ωμέγα 3 με ωμέγα 6. Τα ψάρια δεν θα σου το δώσουν αυτό. Θα σου δώσουν όμως μια γερή δόση τοξινών και χολυστερίνης. Άσε λοιπόν τη σαρδελίτσα να ζήσει τη ζωή της και πάμε για ραβίκια. Οι γιατροί ξέρουν καλύτερα. Δεν ξέρουν. Να σε ενημερώσω ότι οι γιατροί διδάσκονται ελάχιστα έως και καθόλου κατά τη διάρκεια των σπουδών τους σχετικά με τη διατροφή. Ξέρω, κι εγώ σοκαρίστηκα όταν το έμαθα. Ωστόσο υπάρχουν πάντα επιστήμονες που ενδιαφέρονται και μελετούν διατροφή και αυτοί συνήθως καταλήγουν υπέρμαχοι της χορτοφαγικής διατροφής. Τα ζώα δεν είναι τόσο έξυπνα όσο εμείς, άρα μπορούμε να τα τρώμε. Ναι, τι θα έλεγες τότε να προσθέταμε στο μενού και διανοητικά καθυστερημένα παιδάκια? Τα σκυλάκια είναι έξυπνα, είναι σαν άνθρωποι, γι' αυτό και δεν τα τρώμε εμείς οι πολιτισμένοι. Τα γουρουνάκια
έχουν την ευφυΐα ενός 3χρονου παιδιού. Μπορούν να καταλάβουν τον εαυτό τους στον καθρέφτη, να παίζουν video games και να ξεχωρίζουν το όνομά τους. Οπότε, όταν τρως μπέικον, σκέψου πως είναι σαν να τρως ένα 3χρονο παιδάκι. Και ο Χριστός έφαγε ψάρια. Και ο Θεός είπε, ου φωνεύσεις. Ο Θεός πιάνει περισσότερους πόντους από τον Χριστό, οπότε κερδίζει. Αν ναυαγούσες σε ένα ερημονήσι και εκεί υπήρχε μόνο ένα γουρουνάκι για να φας, τι θα έκανες? Λογικά θα έτρωγα ό,τι έτρωγε το γουρουνάκι και επιβίωσε. Όμως το θέμα δεν είναι τι θα έκανα σε ένα περιβάλλον που οι επιλογές θα ήταν περιορισμένες. Το θέμα είναι τι κάνουμε σε ένα περιβάλλον όπου οι επιλογές είναι απεριόριστες. Και τι τρως? Ίσως η πιο συχνή ερώτηση που θα ακούσει ποτέ ένας vegan. Συνήθως λέω ότι από τότε που έκοψα το κρέας απέκτησε ποικιλία η διατροφή μου. Βλέπεις, πρώτα η εύκολη επιλογή ήταν να αλατοριγανίσεις ένα ψωφίμι και να το πετάξεις στο φούρνο. Συχνά όμως αυτό δεν γίνεται κατανοητό, οπότε λέω ότι τρώω πάνω κάτω ό,τι και εσύ, απλά δεν χρησιμοποιώ ζωικά υλικά για να το φτιάξω. Τρώω μόνο ζώα που μεγάλωσαν σε καλές συνθήκες ζωής. Ευτυχισμένα, υγιή ζώα. Αγαπητέ κρεοφάγε, ο φόνος είναι φόνος. Είτε σκοτώσεις ένα δυστυχισμένο, είτε σκοτώσεις ένα ευτυχισμένο. Συγγνώμη, του κόψεις την καροτίδα με λεπίδι, δηλαδή θα πρέπει να σε ευχαριστήσει επειδή πρώτα το τάισες βιολογικό χορτάρι. Θα σου λείψει ο σίδηρος και θα γίνεις ανεμικός. Το θέμα με το σίδηρο είναι ότι δεν έχει τόσο σημασία το πόσο παίρνεις, όσο το πόσο απορροφάς. Για να απορροφήσεις τον σίδηρο, χρειάζεσαι επαρκείς ποσότητες βιταμίνης C. Και μάντεψε πού μπορείς να βρεις όλο το πακέτο. Στα φρούτα και στα λαχανικά. Ξέρω κόσμο και κοσμάκι που τρώνε τα μοσχάρια με τα κοπάδια. Παρ' όλα αυτά βλέπεις κάτω από τα μάτια τους κάτι μαύρους κύκλους από την ανεμία. Να! Κάποτε είχα και εγώ πρόβλημα με το σίδηρο. Αφότου όμως έκοψα τα ζωικά, ο σίδηρος ανέβηκε στα καλύτερα επίπεδα της ζωής μου. Και πρόσεξε, εντωμεταξύ ήμουν και έγκυος. Και δεν χρειάστηκε να πάρω καν συμπλήρωμα. Οι μανούλες γνωρίζουν καλά τι σημαίνει αυτό. Χρειάζομαι ασβέστιο για να μην πάθω οστεοπόρωση. Λοιπόν, μάντεψε πού παρατηρούνται τα υψηλότερα ποσοστά οστεοπόρωσης. Στις κοινωνίες όπου καταναλώνονται και τα περισσότερα γαλακτοκομικά προϊόντα. Οξύμορο, Μα χρειάζομαι ασβέστιο. Ασβέστιο θα βρεις σε μια μεγάλη γκάμα από ξηρούς καρπούς, όσπρια, φρούτα και πράσινα φυλλώδη λαχανικά. Και φυσικά αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι για γερά κόκαλα είναι το μαγνήσιο. Στο φυτικό βασίλειο θα βρεις όλο το πακέτο. Μα δεν ζεις χωρίς κρέας. Ζεις. Δεν ζεις. Έλα, δεν σ' ακούω, δεν έχω σήμα εδώ στον Άδη. Η σόγια είναι μεταλλαγμένη. Αν δεν θέλεις να φας σόγια, μην την τρως, είναι τόσο απλό. Για κάποιο λόγο όλοι νομίζουν ότι έτσι και σταματήσουν να τρώνε κρέας, πρέπει για κάποιο λόγο να φάνε σόγια. Ξέρουν ότι κάποια προϊόντα που μπορεί να μοιάζουν στην υφή, στη γεύση με κρέας, φτιάχνονται από σόγια, οπότε την θεωρούν υποκατάστατο. Πάντως για όσους ανησυχούν για τη μεταλλαγμένη σόγια, θα τους πρότεινα να κόψουν το κρέας. Βλέπετε, το 85% της παγκόσμιας παραγωγής σόγιας προορίζεται για τα εκτρεφόμενα ζώα. Περίπου τόσο είναι και το ποσοστό της μεταλλαγμένης σόγιας. Μάντεψε λοιπόν ποιος από τους δυο μας τρώει τη μεταλλαγμένη και ποιος την αγνεί. Η σόγια έχει ιστρογόνα, καλέ. Τι τη δίνεις στον άντρα σου, θα γίνει γκέι. Πιο πιθανό είναι το γιαουρτέκι σου να έχει ιστρογόνα από τα ζυζάκια της αγελάδας. Η σόγια έχει ισοφλαβόνες και δεν λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Και έτσι να μην είναι φίσκας, το πολύ πολύ να βρεθείτε στο ίδιο γκέι parade. Τα λαχανικά έχουν φυτοφάρμακα.
Αν ήξερες φαρμακάκι και αντιβίωση που έχουν καταπιεί αγελαδίτσες, τα μοσχαράκια και τα αρνάκια που καταναλώνεις. Το καροτάκι τουλάχιστον έχει και τις φυτικές του ίνες που θα δεσμεύσουν το μεγαλύτερο ποσοστό των επικίνδυνων ουσιών και βαρέων μετάλλων, οπότε απλά του βγάζεις. Δεν χορταίνω χωρίς κρέας. Όχι δεν χορταίνω, δεν φουσκώνω χωρίς κρέας είναι η σωστή έκφραση. Το καλό σου κρεατάκι έχει το εξής χαρακτηριστικό. Αφού το φας, σου ανεβάζει την καμπύλη του ζαχάρου ψηλά και εκείνη την ώρα νιώθεις χορτάτος, λες πω έφαγα. Και μετά από λίγο σου κάνει ένα ου και στην κατεβάζει άλλο τόσο πιο κάτω. Οπότε ξαφνικά, κάνα 2 ώρα αφού έχεις φάει και έχεις χορτάσει καλά, σε πιάνει ξαφνική πείνα. Και τι κάνεις? Να με φας ένα γλυκάκι. Είναι δικαίωμά μου τι θα φάω. Βεβαίως. Το τι θα φάει ο καθένας είναι δικαίωμά του, θα συμφωνήσω. Τώρα στο ποιον θα φάει, εκεί χωράει συζήτηση. Γιατί πρέπει να μάθω ότι είσαι χορτοφάγος, γιατί πρέπει να μου χαλάσει η ζαχαρένια μου με όλα αυτά? Για να στο είπα, αγαπητέ φίλε ή φίλοι, 4 είναι οι πιθανοί λόγοι. Πρώτον, μου πρόσφερες κάτι και αρνήθηκα, οπότε έπρεπε και να με ρωτήσεις γιατί. Δεύτερον, ζήτησες τη γνώμη μου για κάτι σχετικό, νομίζοντας ότι θα συμφωνούσε με τη δική σου. Τρίτον, στο είπε κάποιος άλλος. Και φυσικά μετά ρώτησες για να μάθεις λεπτομέρειες. Ή τέταρτον, οικειοθελώς πάτησες το κουμπάκι και είδες το βιντεάκι μου, παρόλο που ο τίτλος δηλώνει ξεκάθαρα περί τίνος πρόκειται. Και στις 4 περιπτώσεις λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι τα ήθελες και τα μάθες. Έχεις ερωτήσεις που δεν απαντήθηκαν σε αυτό το βιντεάκι? Άφησέ τα σε σχόλιο από κάτω και αν μαζευτείτε πολύ, πάμε για βιντεάκι συχνών ερωτήσεων μέρος 2. Ζήσε και άσε να ζήσουν.